Στον αέρα βρίσκεται ο διάλογος μεταξύ Υπουργείου Παιδείας και Εκπαιδευτικών Οργανώσεων για το θέμα της στελέχωσης της νέας σχολικής χρονιάς, καθώς μετά τη χθεσινή διαβούλευση δεν υπήρξε ουσιαστική πρόοδος. Την ίδια ώρα, λάδι στη φωτιά βάζει η νομική συμβουλή που εξασφάλισαν οι εκπαιδευτικές οργανώσεις σε σχέση με τις απαλλαγές των συνδικαλιστών και την επιστροφή τους στις έδρες. Μεταξύ άλλων, ο νομικός σύμβουλος των εκπαιδευτικών αναφέρει. Οι ρυθμίσεις για απαλλαγές συνδικαλιστών ως συμφωνημένες είναι δεσμευτικές και για τους ίδιους και για το Υπουργείο Παιδείας. Συνεπώς, οποιαδήποτε μονομερής παραβίαση χωρίς προηγούμενη διαβούλευση παραβιάζει τα εργατικά θέσμια. Σύμφωνα πάντα με την νομική συμβουλή, η μεταχείριση των αξιωματούχων της ΠΟΕΔ υπό τις συνθήκες που έγινε μόνο ως προσωπικές, εκδικητικές και εκβιαστικές ενέργειες μπορούν να χαρακτηριστούν και θα πρέπει να θεωρούνται απαράδεκτες. Εκείνο το οποίο προδιαγράφεται και μέσα από το έγγραφο αυτό που έχουμε πάρει είναι ότι η οποιαδήποτε διαβούλευση πάνω στα θέματα, τα εργασιακά είτε οποιασδήποτε άλλες συμφωνίες υπάρχουν ανάμεσα στο Υπουργείο και τις εκπαιδευτικές οργανώσεις, δεν μπορεί παρά να επανεξετάζονται σε ένα θεσμικό διάλογο. Το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΟΕ θα αποφασίσει το επόμενο διάστημα πώς θα αξιοποιήσει την εν λόγω νομική συμβουλή. Οι νομικές συμβουλές είναι και για να αξιοποιηθούν στο τραπέζι του διάλογου, αλλά και αν δεν υπάρξει οποιοδήποτε βελτίωση στα ζητήματα επικοινωνίας, τότε ναι, μπορείς να προσφύγεις και σε όλα τα ένδικα μέσα για να δικαιωθείς. Στο μικροσκόπιο των συλλογικών οργάνων των δασκάλων και των καθηγητών θα τεθούν αύριο το πρωί όλες οι εξελίξεις σε σχέση με την πορεία του διαλόγου, καθώς και οι προφορικές απαντήσεις που δόθηκαν από το Υπουργείο στις εισηγήσεις των εκπαιδευτικών. Στη συνέχεια, εκπροσώποι της ΠΟΕΔΟ, ΕΛΜΕΚ και ΟΛΤΕΚ θα πραγματοποιήσουν κοινή σύσκεψη. Για ένα συντονισμό και καθορισμό πάνω στα επόμενα βήματα που θα ακολουθήσουν. Στη χθεσινοβραδινή σύσκεψη, το Υπουργείο Παιδείας δεσμεύτηκε να δώσει γραπτό στις απόψεις του πάνω στις εισηγήσεις που παρέδωσαν οι εκπαιδευτικές οργανώσεις την προηγούμενη Παρασκευή. Στο μεταξύ, το Υπουργείο απέστειλε σήμερα στις οργανώσεις τις αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου που είχαν ληφθεί στις 4 Ιουλίου. Παράλληλα, ζητήθηκε και αναμένεται από τις εκπαιδευτικές οργανώσεις να τοποθετηθούν γραπτό επίσης μέχρι την Τετάρτη πάνω στα μέτρα τα οποία έχουν ληφθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο και ευρύτερα για τον εξορθολογισμό του δημόσιου σχολείου και το όλο σύστημα των απαλλαγών. Παρόλο το αδιέξοδο, Υπουργείο Παιδείας και εκπαιδευτικές οργανώσεις συνεχίζουν τον εντατικό διάλογο ώστε να βρεθεί η λύση με απότερο σκοπό τον εξορθολογισμό του δημόσιου σχολείου.